Όταν πλησίαζε στην Ελευσίνα, ο αέρας άλλαζε. Δεν ήταν φαντασία, ήταν η δύναμη ενός τόπου που έζησε χιλιετίες τελετουργιών. Άνθρωποι από κάθε γωνιά του ελληνικού κόσμου βάδιζαν τον ίδιο δρόμο, με το ίδιο βλέμμα, με την ίδια αίσθηση ότι πλησίαζαν κάτι που δεν μπορούσαν να περιγράψουν. Κανείς δεν μιλούσε δυνατά. Δεν το έκανε από φόβο, αλλά από δέος. Γιατί τα όσα λάμβαναν χώρα εκεί μέσα δεν έβγαιναν ποτέ προς τα έξω, ούτε ως αφήγηση, ούτε ως μαρτυρία. Η παράβαση της σιωπής ισοδυναμούσε με θάνατο. Κι όμως, για 2 ολόκληρες χιλιετίες, οι άνθρωποι έρχονταν ξανά και ξανά. Κάτι συνέβαινε εκεί μέσα. Κάτι που μεταμόρφωνε τον άνθρωπο και τον έκανε να βλέπει τον κόσμο με άλλο μάτι. Σήμερα, προσεκτικά, όχι για να παραβιάσουμε το ιερό, αλλά για να το κατανοήσουμε, θα προσπαθήσουμε να ακολουθήσουμε τα ίχνη αυτής της αρχαίας τελετής, με σεβασμό και ορθό λόγο. Τα μυστήρια δεν ξεκινούσαν με μία εντολή ή ένα δόγμα. Ξεκινούσαν με έναν μύθο, έναν από τους πιο τρυφερούς και πιο σκοτεινούς της ελληνικής παράδοσης. Η Δήμητρα, θεά της γης και της οδιάς, χάνει την κόρη της, την Περσεφόνη, από τον κάτω κόσμο. Η γη ξεραίνεται, οι άνθρωποι υποφέρουν, ο κύκλος της ζωής σταματά. Και έπειτα έρχεται η συμφωνία. Η Περσεφόνη θα μοιράζεται τον χρόνο της ανάμεσα στο φως και στο σκοτάδι. Από εκεί γεννιούνται οι εποχές και μαζί τους ο μεγάλος κύκλος της ζωής και του θανάτου. Ο μύθος αυτός ήταν ένας τρόπος διδασκαλίας. Δεν ήταν παραμύθι. Ήταν ένας κώδικας που μιλούσε για την ανανέωση, τη γονιμότητα, τον χρόνο, την απώλεια, την επιστροφή. Οι μύστες μάθαιναν πρώτα να βλέπουν τον κόσμο ως κύκλο και όχι ως γραμμή. Και αυτό ήταν ήδη μια μεγάλη αλλαγή στη συνείδηση. Η πομπή ξεκινούσε από την Αθήνα και έφτανε στην Ελευσίνα ύστερα από περίπου 22 χιλιόμετρα. Δεν ήταν μια απλή μετακίνηση. Ήταν μια τελετουργική πορεία που ακολουθούσαν όλοι, από απλούς πολίτες μέχρι φιλόσοφους και στρατηγούς. Οι αρχαίοι γνώριζαν κάτι που η σύγχρονη ψυχολογία επιβεβαιώνει. Η μακρά, συνεχής, ρυθμική πορεία μπορεί να οδηγήσει το ανθρώπινο μυαλό σε μια κατάσταση εσωτερικής ηρεμίας και ενδοσκόπησης. Χωρίς περισπασμούς, χωρίς βιασύνη, μόνο ρυθμός και αναπνοή. Η πορεία ήταν ένα πρώιμο στάδιο μοίησης, ένας καθαρισμός του νου. Όταν έφτανες στο ιερό, δεν ήσουν ο ίδιος που ξεκίνησε. Είχες αφήσει κάτι πίσω στον δρόμο. Πριν από την πραγματική τελετή υπήρχε μία προετοιμασία. Τα μικρά μυστήρια λειτουργούσαν ως το πρώτο κατόφλι της δοκιμασίας. Ο άνθρωπος έπρεπε να αποδείξει ότι ήταν κατάλληλος, καθαρός, συνειδητός και σταθερός. Δεν γινόταν δεκτός όποιος είχε μολύνει τη ζωή του με βία. Δεν γινόταν δεκτός όποιος δεν είχε πειθαρχία. Δεν γινόταν δεκτός όποιος δεν μπορούσε να σταθεί απέναντι στον εαυτό του. Η προετοιμασία περιλάμβανε νηστεία, καθαρμούς, περιορισμούς, σωματική και ψυχική πειθαρχία. Το ιερό δεν δεχόταν έναν άνθρωπο που απλώς ήθελε να δει κάτι. Ήθελε έναν άνθρωπο που ήταν έτοιμος να αλλάξει. Το μεγάλο πέτρινο τελεστήριο δεν ήταν χώρος θεάματος. Ήταν χώρος μοίησης. Ένα βάθος σιωπής όπου ο άνθρωπος έπρεπε να κοιτάξει μέσα του με τρόπο που η καθημερινότητα δεν το επέτρεπε. Οι τελετοί αποτελούνταν από 3 πράξεις. Από εκείνα που έβλεπες, από εκείνα που άκουγες και από εκείνα που συνέβαιναν γύρω σου. Δεν έχουμε περιγραφές. Και αυτό όχι επειδή χάθηκαν, αλλά επειδή κανείς από αυτούς που τα έζησε δεν τόλμησε ποτέ να τα καταγράψει. Κι όμως οι μαρτυρίες των αρχαίων λένε κάτι κοινό, ότι ο άνθρωπος έβγαινε από εκεί με τη συνείδησή του διαφορετική. Στην κορύφωση των μυστηρίων οι μύστες έπιναν τον κικαιώνα, ένα μείγμα από κρυθάρι, νερό και αρωματικά φυτά. Η ακριβή σύνθεσή του παραμένει άγνωστη. Αυτό που γνωρίζουμε όμως με βεβαιότητα είναι ότι οι αρχαίοι συνδύαζαν την νηστεία, την τελετουργία, τη συγκίνηση και την αναμονή, ώστε το ποτό αυτό να λειτουργεί ως μέσο μετάβασης. Η σημερινή επιστήμη γνωρίζει ότι η ανθρώπινη φυσιολογία, ύστερα από νηστεία και έντονη συναισθηματική φόρτιση, μπορεί να οδηγήσει σε βαθιές εσωτερικές εμπειρίες όταν συνδυάζεται με ήχους, σκοτάδι και συμβολισμούς.
Δεν χρειάζονται υπερβολές, αρκεί η ίδια η ανθρώπινη ψυχοβιολογία. Ο Κικαιώνας ήταν η γέφυρα, όχι για να δει κάποιος οράματα, αλλά για να σταθεί στο κατόφλι ανάμεσα στο πριν και το μετά. Η απόλυτη σιωπή που περιέβαλε τα μυστήρια δεν αφήνει πίσω της παρά μόνο εικασίες. Κι όμως 3 πιθανότητες ταιριάζουν απόλυτα με όσα γνωρίζουμε για την τελετουργική ψυχολογία. Η πρώτη είναι ότι οι μύστες έβλεπαν μια ισχυρή συμβολική σκηνή, ένα ιερό αντικείμενο, μια ξαφνική πηγή φωτός μέσα στο απόλυτο σκοτάδι, μια τελετουργική πράξη που άλλαζε το νόημα του μύθου. Η δεύτερη εκδοχή είναι ότι η όλη συνθήκη οδηγούσε τον άνθρωπο σε βαθιά συγκροτημένη ενδοσκόπηση, σε μια στιγμή όπου οι σκέψεις αποκτούσαν διαφορετική βαρύτητα. Η τρίτη και πιθανότερη είναι ότι ο άνθρωπος μπροστά στο συμβολικό δράμα του θανάτου και της επανεμφάνισης ένιωθε μέσα του μια υπαρξιακή ανανέωση. Τίποτα υπερφυσικό, όλα ανθρώπινα, αλλά τόσο δυνατά που έμεναν χαραγμένα στη μνήμη για πάντα. Η μοίηση δεν ήταν μια απλή υπόθεση γνώσης, ήταν συνθήκη εμπιστοσύνης. Όποιος αποκάλυπτε τα μυστήρια έλυνε έναν δεσμό που θεωρούνταν ιερός. Η τιμωρία ήταν θάνατος, γιατί η τελετή δεν ήταν δημόσιο θέαμα. Ήταν είσοδος στην καρδιά της ανθρώπινης ύπαρξης. Η σιωπή ήταν μέρος της τελετής. Δεν ήταν επιβολή, αλλά σεβασμός. Όσοι πέρασαν από τα ελευσίνια μυστήρια συμφωνούν σε ένα πράγμα. Η εμπειρία μείωνε τον φόβο του θανάτου. Κικαίρον, Αριστοτέλης, Σοφοκλής, άνθρωποι εντελώς διαφορετικοί μεταξύ τους, έγραψαν ότι η μοίηση άνοιγε τον δρόμο για μια βαθύτερη κατανόηση της ζωής. Δεν περιέγραψαν ποτέ το τι, αλλά περιέγραψαν το πώς ένιωσαν μετά. Και αυτό ίσως είναι πιο σημαντικό. Η σύγχρονη ψυχολογία επιβεβαιώνει ότι ο άνθρωπος μπορεί να αναδομήσει τη σχέση του με το φόβο, όταν περάσει μέσα από τελετουργικά που συνδυάζουν σκοτάδι, σιωπή, ενδοσκόπηση και συμβολισμό. Τα μυστήρια το πέτυχαν αυτό αιώνες πριν υπάρξει η νευροεπιστήμη. Τα ελευσίνια μυστήρια δεν χάθηκαν από αμέλεια. Σταμάτησαν όταν άλλαξαν εποχές, εξουσίες και θρησκευτικές αντιλήψεις. Με την επικράτηση του χριστιανισμού στην αυτοκρατορία, τα παλιά ιερά σίγησαν. Το τελεστήριο λαιλατήθηκε, τα σύμβολα χάθηκαν και οι φλόγες έσβησαν. Κι όμως η ιδέα του ιερού κύκλου δεν έσβησε ποτέ. Οι νευροεπιστήμονες που μελετούν την επίδραση της τελετουργίας, της σιωπής, της μουσικής και του σκοταδιού στον ανθρώπινο νου αναγνωρίζουν ότι τέτοιες εμπειρίες μπορούν να μειώσουν το φόβο, να ενισχύσουν την αίσθηση νοήματος και να προκαλέσουν βαθιά ενδοσκόπηση. Οι αρχαίοι δεν μιλούσαν για νευρώνες και συνάψεις. Μιλούσαν όμως για φως, για κάθοδο και ανάδυση. Και αυτό με έναν τρόπο αγγίζει ακριβώς τα ίδια ανθρώπινα κέντρα. Τα ελευσίνια μυστήρια δεν ήταν μηχανισμός εξουσίας, ούτε απλή θρησκευτική παράδοση. Ήταν μια τελετουργία που δίδασκε στους ανθρώπους ότι η ζωή και ο θάνατος είναι 2 όψεις του ίδιου κύκλου. Ότι η ψυχή του ανθρώπου χρειάζεται ένα χώρο σιωπής για να δει καθαρά. Και ότι το φως κατανοείται μόνο όταν προηγηθεί το σκοτάδι. Η μοίηση ήταν υπενθύμηση ότι ο άνθρωπος δεν γεννήθηκε για να ζει φοβισμένος. Όταν έσβηναν τα πάντα στο τελεστήριο και οι μύστες έμεναν μέσα στο σκοτάδι, κανείς δεν ήξερε τη στιγμή που θα άναβε η φλόγα. Κι όμως όταν το φως εμφανιζόταν, κάτι άλλαζε βαθιά. Το σκοτάδι δεν ήταν απειλή. Ήταν το έδαφος της μεταμόρφωσης. Ο τόπος όπου ο άνθρωπος άφηνε πίσω του έναν παλιό φόβο και έπαιρνε μία ανάσα καινούρια ζωής. Ίσως γι' αυτό τα μυστήρια κράτησαν 2.000 χρόνια. Όχι επειδή ήταν μαγικά, αλλά επειδή μιλούσαν για μία βαθιά αλήθεια. Πως για να συναντήσεις το φως πρέπει πρώτα να σταθείς στη σιωπή του σκοταδιού και να έχεις το θάρρος να κοιτάξεις μέσα σου. Αν αυτό το ταξίδι σας κράτησε συντροφιά, πατήστε ένα like, κάντε εγγραφή στο κανάλι και μοιραστείτε το με όσους πιστεύετε ότι θα το εκτιμήσουν. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε καλά, να προσέχετε και να συνεχίζετε να αναζητάτε το φως πίσω από κάθε ιστορία.